Σου λέει πετύχω τον Αρναούτογλου με τη Βρασιά. Η Βρασιά ποια είναι? Άμα ξέρεις τον Αρναούτογλου κάτι. Μπράβο ρε, πότε καλά φύγω. Έτσι έπαιζες και πήγαμε στο ποτάμι. Εγώ το ανεβάσω στο YouTube, παιδιά, έτσι. Θα είναι, λίγο, θα είναι κανένα δεκάλεπτο, αλλά θα το δείτε κανονικά τον αγώνα. Οι σκληρά εργαζόμενοι. Έτσι γίνονται οι πολιτικές. Έλα Φώτη μου, μπορείς. Γαμώτο. Τι θα το λέω κιόλας. Πολύ γρήγορα, δεν την πιάνω. Συμμετέχει πολύ ενεργά. Θέλω την καλή, θέλω την τύχη. Εσύ ναι. Θέλω την δυτική διάθεση. Και ο Φώτης αφήνει ξούι σε παίρνει, δεν σε παίρνει για τίποτα άλλο. Πώς αγοράζεις ρε παιδί μου, ένα μπαμπού, ένα μπαζούρ, κάτι έτσι, είναι η Ινδονησία. Λέει δεν περνάει πάρα την πετάδα της. Είναι στημένη καλά. Και εδώ οι ομάδες. Φώτης Διονυσία, Αθηνά Βαγγέλης και η Νατάσα.